Ο ίδιος με τον ίδιο μιλάτε ποτέ? Έναν δεν έχουν εκεί. Όλο και Σε ένα τρελά. γραφείο, μια καρέκλα, ένα υπολογιστή μας δουλεύουν όλους. Και παίζουν 1 εκατομμύριο μαλάκες και ψάχνονται. Πώς χρεωθήκαμε έτσι, τα μάκια δεν τρεφάγαμε. Ναι. Ναι. Μπράβο. Ωραία, το 1 τρίτο πάνω κάτω. Ωραία. Και δεν είναι το 1 τρίτο 100 ευρώ και 300, είναι άλλο το ποσό. Ωραία. Και τι πήρα για μπόνους σήμερα το πρωί? 100 ευρώ. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Μπράβο, τι είναι αυτό? Τι 100 ευρώ? Που εννοείται ότι δεν δίνεται λεφτά, δηλαδή δεν κερδίζεις ποτέ από τον μπόνους. Και αυτό δεν είναι τύχη. Δεν είναι τύχη, δεν είναι τυχαίο να μην κερδίσεις ποτέ από τον μπόνους. Ωραία. Και μου δίνετε 100 ευρώ. Τα σχόλιά μου, γιατί δεν πρέπει να προωθήσει κάποιο σχόλιο ενώ δεν πρέπει να γίνει το αυτονόητο? Δηλαδή, έχω μπει τόσα μέσα. Εγώ δεν λέω να σας ζητήσω να σας αφήσω άνεργους και να σας πάρω τα λεφτά. Αλλά αυτό δεν είναι συμπεριφορά φρούτων. Δεν είναι συμπεριφορά λογαριασμού. Δεν είναι συμπεριφορά λογική. Δεν γίνεται άλλοι και άλλοι να κερδίσουν και να κάνουν μαξγούρ και τέτοια. Και εγώ τίποτα. Πώς γίνονται αυτά? Ναι, καθορίζεται από την τύχη. Και όταν εγώ έχω παίξει τόσα λεφτά, η τύχη έπρεπε να με έχει χτυπήσει μια φορά την πόρτα. 2-3. Εγώ σας λέω, η συμπεριφορά στο λογαριασμό δεν είναι φυσιολογική. Δεν είναι. Πού να διαμαρτύρω, τι να κάνω, να βγω στο Σύνταγμα? Ωραία, διαμαρτύρω, σηκώνω το χέρι. Το μπόνους είναι σίγουρο, το θέμα είναι η συμπεριφορά των φρούτων. Δεν βγάζει νόημα, δεν βγάζει νόημα. Δεν μπορώ να εκλογικεύσω αυτή τη συμπεριφορά, δεν μπορώ να το δεχτώ. Το έχω πάθει ειδικά αυτό το Μάρτι μόνο, να μου βάζει ταβάνι στα 2.000 και μετά με ρουφάει. Δεν γίνεται, δεν με νοιάζει τι μου λες και τι και πώς. Η αλήθεια είναι ότι με ρουφάει στα 2.000, με κατεβάζει. Και ακόμα και όταν νικάω, μου κάνει τζούφιες νίκες. Τα μπόνους γελία. Άμα κάνω μια νίκη σε μπόνους, μετά τελείωσε, μου δίνει 2 ευρώ. Ενώ πέσω 4 ευρώ. Τότε άμα δεν φταίνει υπάρχει κάτι άλλο φταίει. Γιατί δεν γίνεται να παίζει έτσι το φρουτό. Δεν γίνεται να παίζει έτσι, άνθρωπε μου. Δεν γίνεται. Εγώ βλέπω κι άλλους δεξιά αριστερά δεν παίζουν έτσι. Μόνο εγώ το παθαίνω αυτό. Δεν παίζει να έχει κάποιος άλλος τέτοια χασούρα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν γίνεται να παίξεις το 1 τρίτο σε αυτό το επίπεδο και με αυτόν τον τρόπο, έτσι πως τα ρουφάει. Δεν γίνεται. Θα έπρεπε με τα λεφτά που έχω παίξει να με φτάνει πάνω από 10.000 ευρώ. Άσχετα εγώ άμα θα κάνω ανάλυση όχι, θα έπρεπε να με φτάνει εκεί. Θα έπρεπε να σπάω max win συνέχεια σε όλα τα φρούτα. Να μπαίνω και να σπάω τα φρούτα στη μέση. Μπαίνω και μου πάει η καρδιά στην κούλουρ για να μου δώσει τέτοιο, μπαίνω bonus και ξέρω ότι δεν θα δώσει τίποτα. Ξέρω ότι δεν θα με πληρώσουν. Και όταν με πληρώνουν γελία ποσά. Δεν καταλαβαίνεις σίγουρα. Εγώ σου είπα να δεις τα νούμερα δεν βγαίνουν. Δεν βγαίνουν τα νούμερα αντικειμενικά. Όλοι πάνω κάτω πες στη χειρότερη να είστε χαμένος στα μισά λεφτά. Όχι το 1 τρίτο. Το 1 τρίτο, ειδικά σε φρούτα, δεν γίνεται, άνθρωπε μου. Με βάση το RTP που λες και εσύ και την τύχη, δεν γίνεται. Και πάντα εγώ ήμουν άτυχος δηλαδή. Εγώ γιατί συγκεκριμένα τόσο πολύ άτυχος όμως? Γιατί πάντα κολλάει στα 2.000? Ψυχαγωγία, ξεψυχαγωγία, εντάξει. Ψυχαγωγία είναι να νικάς κιόλας. Άμα χάνεις, τι ψυχαγωγία είναι?
Και δεν σου πάμε να σας χτίσουμε, αλλά αυτό που γίνεται είναι απαράδεκτο. Δεν βγάζει νόημα. Δεν στέκει λογικά, δεν στέκει με τίποτα. Θα πρέπει να είναι παράνομο, ξέρω εγώ, δεν πρέπει να γίνεται. Από μόνοι σας πρέπει να το ρυθμίσετε έτσι, ώστε να μην γίνεται. Ωραία να το ρυθμίσετε, να βρείτε τρόπο να ρυθμίσετε, να μην φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Να χάνουμε ως ένα σημείο, όχι έτσι. Μα άλλο. Ναι, ωραία, δηλαδή να ορίσω όριο κατάθεσης και με το που τα χάσω αυτό το όριο να μην μπορώ να ρεφάρω. Τι διαφορά έχει? Όριο απολύων, πες ότι έχω χάσει 1.000 ευρώ. Άμα εγώ μετά που θα βάλω άλλα 100 μπορώ να κερδίσω και δεν βάλω άλλα 100 επειδή έχω βάλει όριο 1.000 ευρώ, έμεινα μείον 1.000 ευρώ. Και... από ό,τι φαίνεται χρειαζόμαστε προστασία. Γιατί νομίζαμε ότι είναι normal τα πράγματα. Δεν είναι normal. Αυτή η συμπεριφορά δεν είναι normal. Αντικειμενικά. Τέλος πάντων. Μιλήστε για μπόνους που βέβαια ντρέπομαι να ζητήσω μπόνους γιατί πιστεύω ότι θα χαλώσω τον αλγόριθμο του λογαριασμού. Δεν θα μου δίνουν μετά τα φρούτα τίποτα. Συνδέονται, σίγουρα συνδέονται. Δεν γίνεται να το πούμε αφού δεν κερδίζουμε τίποτα. Το βλέπω εγώ στην πράξη. Είναι δικιά μου θεωρία στο μυαλό μου, δεν ξέρω που είναι, αλλά το βλέπω, το νιώθω, το ζω, πατάω το κουμπί και βλέπω τα φρούτα να με ρουφάνε στεγνά, να μην δίνει τίποτα, ο αλγόριθμος να φαίνεται το φρούτο, σε τρώει φαγάνα μου. Δεν πάει να παίξει, δεν παίζει το φρούτο, δεν παίζει. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Παίζουν τα μπόνους, παίζουν όλα. Δεν είναι τυχαίο να σε τρώει το φρούτο συνέχεια. Βλέπεις δηλαδή, όταν να σε πληρώσει το φρούτο, το νιώθεις, φαίνεται από χιλιόμετρα, παίζει, χτυπάει όμορφα, κάθεται όμορφα. Και είναι λογικό να σε τρώει λίγο και μετά να σου δώσει κάποια. Πες σου τρώει 500, μετά δεν πρέπει να σου δώσει τα 200 πίσω έστω. Αυτό είναι το σωστό. Όταν δεν σου δίνει τα 200 πίσω και δεν σε τρώει λίγο και σε τρώει πολύ, εκεί είναι πειραγμένος ο λογαριασμός. Ναι, είναι πειραγμένος. Είναι πειραγμένος. Δεν είναι στοχοποιημένος, δεν γίνει να μην είναι. Δηλαδή, το λογικό σε όλα τα φρούτα και γενικότερα είναι αυτό. Σου παίζει το βίντεο που σε τρώει λίγο, σου δίνει 100, σου τρώει 120, σου δίνει 70, σου τρώει 100. Και σε πάει λίγο, ναι, και χάνεις. Όχι και να χάσουμε. Και αν μετά πας από 200-0, να πας από 2.000-0, όχι, ρε άνθρωπε μου, δεν γίνεται. Δεν γίνεται 2.000 στα φάει ένα φρούτο. Δεν γίνεται. RTP, RTP θα εμφανιστεί εκεί το RTP. Το RTP που βάζεις τα λεφτά σου, τα ίδια τα λεφτά. Δεν γίνεται να σου φάει 2.000 ένα φρούτο. Δεν γίνεται, δεν βγάζει νόημα. Αυτό δεν είναι ψυχαγωγή, δεν έχει λογική. Σου δίνει κάποια λεφτά πίσω, πας στο άλλο. Τέλος πάντων, εσύ δεν ξέρεις τη διαδικασία ακολουθούνται, δεν ξέρεις τα φρούτα. Οπότε τέλος πάντων, αυτό είναι άλλο παπαγγέλιο. Τι? Ωραία, άμα είσαι παίκτης, πες μου τι να κάνω για να κερδίσω. Ποια είναι η συμβουλή σου? Άρα τι δεν υπάρχει συμβουλή? Τι στην τύχη με το κεφάλι χτυπάς? Πώς δεν υπάρχει συμβουλή? Σκέτο τύχη δηλαδή, στα τυφλά. Αυτό είναι. Αυτό λες εσύ τώρα. Και εσύ ξαναπέζεις. Ποιο blackjack, στα φρούτα εδώ πέρα, ας το blackjack. Blackjack είναι στημένο όπως και η ρουλέτα. Δεν έχει θέμα στρατηγικής. Το ανέβασμα, κατέβασμα, το οτιδήποτε δεν είναι στρατηγική. Τέλος πάντων, εντάξει. Είσαι χάστης, έλα. Είσαι χάστης, δεν τον εκλείνει. Αλλά για πέθανα. Λοιπόν, γαμώ την τύχη μου, γαμώ. Εγώ τι έκανα πλάκα. Εσύ θα ξεσπάσουμε σε ένα το χοντρομπαλά. Τον Καρεκλά πάσα. Το χάλα πάσα. Ο Καρεκλάς δεν έκανε τίποτα, φίλε. Ούτε και εγώ. Τέλος πάντων, κάτσε εδώ, φάει την ήλα, φάει την πουτσα. Πάω να κλάψω. Τι να πω, ρε. Άμα δεν βγάλουμε ντόνατς, Εύχομαι να δεν μην παίρνεις. αγαμίσεις. Να μην αγαμίσω. Ναι. Να μην αγαμίσω. Να μην. Να μην. Πάμε. Θα παίξω λίγο. Τα έκανα κάτι εδώ, δεν κάτσω.
Δεν έκανε λάθος. Κάτσε λίγο.